κοίτα με μία, γύρω κοίτα με μία. Γύρω κοίτα με μία. Θα χάσουμε σοου. Μαλάκα δεν βλέπω. Εγώ το κλείνω, εντάξει τώρα δεν μπορεί τώρα. Έλα κάνει απαγωγή! Γιόπνο. Μαλάκα κάβλα! Τέλειο! Κάτσε τώρα. Μη γελάτε, ναι. Γράφει. Γέλα σήμερα. Ζάφχα. Είμαι βόμβα. Κράτα λίγο, ρε. Έλα πάμε, έλα, γεννάει και φινάει. Μαλάκα περάσα έτσι, μαλάκα. Σκέψου το ρε. Showtime. Του φάνηκε αυτό. Εγώ πες το κάτω, τώρα τελείωσε η... Έλα ρε, βάλε ρε μαλάκα. Παίρνει. Παίρνει τον Νίκο, παίρνει. Οι κάβλες. Και μείνω ένας μαλάκας σε πορκί. Ναι. Ένα δυνατό, παίρνουμε. Όχι δυνατό. Τώρα. Γιάι. Κοιτάνε. Τι ρε μαλάκα. Φέρει λίγο. Starbucks. Τι είναι αυτός λέει. Κοίτα τι είναι αυτός λέει και γελάνε. Κάνε καλό. Ο μαυρικόμιο. Ένα δυνατό να σ' ακούσω λίγο. Χαρό. Μαλάκα το χειρόφρονο αυτό που κάνεις πριν ήταν τέλειο. Μαλάκα τρελός. Το χειρόφρονο που κάνεις πριν μαλάκα ήταν